Σας έχει συμβεί να σκέφτεστε κάτι, να έχετε μία ιδέα και ξαφνικά να βλέπετε αυτή η ιδέα να εκφράζεται από κάποιους άλλους? Κάποια στιγμή είχα στο μυαλό μου μία ιδέα για μία δημιουργία χιουμοριστικής φωτογραφίας. Την σκεφτόμουν συχνά και όλο την άφηνα για αργότερα. Ξέρετε, δουλειές αυτά. Περνούσε ο καιρός, δεν την έκανα ποτέ αυτή τη φωτογραφία. Μετά από καιρό έπεσα τυχαία πάνω σε μια μεγάλη σελίδα ξένη και είδα είδα ακριβώς την ίδια ιδέα αποτυπωμένη σε μια φωτογραφία. Όπως ακριβώς το είχα σκεφτεί. Το ίδιο χιούμορ, η ίδια σκέψη. Και το πρώτο που μου βγήκε αυθόρμητα ήταν με αυτό ακριβώς σκεφτόμουν και εγώ να κάνω αυτή τη φωτογραφία. Δεν λέω ότι μου έκλεψαν την ιδέα, ούτε ότι υπάρχει κάτι το παράξενο, ανεξήγητο σε αυτό. Ξέρω ότι ζούμε όλοι στην ίδια εποχή, με παρόμοια ερεθίσματα και ότι πολλές ιδέες μπορούν να ακουστούν ταυτόχρονα σε διαφορετικά σημεία. Η λογική το εξηγεί αυτό. Αλλά παρόλα αυτά δεν μπορώ να μην σταθώ στο εξής ερώτημα. Μήπως κάποιες ιδέες δεν ανήκουν αποκλειστικά σε ένα άτομο? Και τώρα ξανά θα αναφερθώ στη συγχρονικότητα. Στην έννοια της συγχρονικότητας, ότι δηλαδή κάποια πράγματα δεν συνδέονται αιτιακά, αλλά εμφανίζονται με έναν περίεργο νοηματικό τρόπο. Και επίσης για μια πιο αμφιλεγόμενη ιδέα του Ρούμπερτ Σελντρέικ, που μιλάει για συλλογικά μοτίβα σκέψης, σαν να αιωρούνται κάποιες ιδέες και να γίνονται πιο εύκολα να εκφραστούν όταν έχουν οριμάσει αρκετά. Δεν ξέρω αν ισχύουν όλα αυτά, δεν τα λέω σαν αλήθειες, απλώς ως σκέψεις μου που γεννήθηκαν από κάποιες εμπειρίες, από πολλές εμπειρίες. Ίσως τελικά οι ιδέες να είναι λίγο σαν τον αέρα. Περνούν από πολλούς, αλλά κάποιος θα ανοίξει πρώτος το παράθυρο. Και ίσως το μάθημα να είναι πιο απλό από όσο νομίζουμε. Όταν μια ιδέα μας επισκέπτεται συχνά, ακόμα και αν είναι μια χαζομάρα, δεν έχει σημασία. Συνήθως χαζομάρες είναι. Ίσως αξίζει να τις δώσουμε χώρο, πριν γίνουν πραγματικότητα από κάποιον άλλον.